Καλέ, τι έγινε εδώ? Καταρχήν αυτό θα το λέω πολύ συχνά και επειδή μπορεί να μην το ξέρουν όλοι αυτό το ανέκδοτο, θα λένε αυτός ο μαλάκας τι λέει να. Λοιπόν, δεν θέλω να παρεξηγηθούν οι πούστιδες με αυτό το ανέκδοτο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, ένας πούστης και προχώραγε να πούμε σε έναν δρόμο. Βλέπει σε μια γωνία είχε μαζευτεί κόσμος να πούμε τις πουτάνες. Τέλος πάντων πηγαίνει εκεί, πλησιάζει κοντά και λέει καλέ, τι έγινε εδώ? Και λέει ένας, σκοτώσαν ένα πούστη. Καλά του κάνανε. Άρε πούστιδες, καλό Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν που είμαι στην Αυστραλία να πούμε, στη Μελβούρνη, στο Μπράνσουικ εδώ πέρα η περιοχή. Εδώ γύρω που γυρίστηκε το Walk Boy, για όσους το έχουν δει. Θα πρέπει να πάμε να πούμε και στο Όκλι, που είναι η παροικία της ελληνικής κοινότητας, και να βάλουμε να ακούσουμε να πούμε και λίγο 3XY, που είναι το απόλυτο ραδιοφωνικό κανάλι της Ελλάδας από το 1950, που είναι άθλιο. Άθλιο και λίγα λέω. Άμα ακούσετε μόνο και μόνο τις διαφημίσεις που παίζει αυτό το κανάλι, το ραδιοφωνικό κανάλι το ελληνικό, το 3XY, μόνο και μόνο τις διαφημίσεις θα καταλάβετε να πούμε τι μαλακία είναι. Το boxer να πούμε σε ζεσταίνει λίγο μέσα στην πόλη από τους χιλινίδρους που εξέφουν λίγο εκεί. Ζεσταίνει τα ποδαράκια σου. Για το χειμώνα είναι καλά. Το καλοκαίρι όχι τόσο. Αυτό είναι the car wash να πούμε, laser wash. Τι σημαίνει laser wash? Δηλαδή το πλένει με laser, δεν κατάλαβα. Για σκύλο έχει? Να φέρω το σκύλο να τον πλύνω εδώ? Δεν ξέρω αν έχει. Δεν βλέπω κάτι. Έπρεπε να γράφει. Dog DIY, do it yourself. Dog wash DIY. Περνάμε? Έλα ρε μαλάκα, περνάμε. Ερώτηση είναι ότι δεν περνάμε. Ο πιτσιρικάς να πούμε με το RAM που το πάει? Δεν είναι 25 χρονών? Αποκλείεται να είναι 25 χρονών. Άρε ο μπαμπάς να πούμε που σκάει τα λεφτά. Που σκάει τα λεφτά για τα RAM. Άρε μπαμπάκα. Ή που λέει τον κόλλο του, δεν ξέρω τι κάνει. Ένας αήτος καθότανε μουρι, καθότανε στον ήλιο και λιαζότανε μουρι, λιαζότανε. Να και το χαβάλ. Πάρε χαβάλ να κάνεις το χαβάλε σου να πούμε. Γουστάρεις. Γουστάρεις λέει. Γουστάρω, πώς δεν γουστάρω? Μου θύμισε το άλλο το ανέκδοτο τώρα. Γουστάρει. Ήταν ένας μπουγιατζής να πούμε και έβαφε σε ένα σπίτι. Ήταν τώρα εκεί η γυναίκα τέλος πάντων. Όποτε περνούσε η γυναίκα πάνω κάτω, αυτός έλεγε γουστάρω. Περνούσε αυτή ξανά αυτός γουστάρω. Όλη η μέρα τέλος πάντων γουστάρω. Τέλος πάντων περνάει αυτή κάποια φάση, δεν άντεχε άλλο
Του λέει, τι γουστάρεις ρε φίλε, τι γουστάρεις? Λέει αυτός, γουστάρω. Πώς το λένε, γουστάρω? Το γαμίσι, του λέει, γουστάρεις το γαμίσι? Ναι, λέει, γουστάρω. Εντάξει, λέει αυτή να πούμε. Όταν γυρίσει από τη δουλειά, λέει ο άντρας μου, και γαμίσει εμένα, θα του πω να σε γαμίσει και εσένα. Άρε ο μαλάκες.